Μάθημα 1. Επιλογές καφέ. Νομίζω ότι θα πάω με έναν καπουτσίνο σήμερα. Τι λέτε για εσάς? Στην πραγματικότητα κλείνω προς ένα λότεϊ. Λατρεύω την κρεμώδη υφή. Ακούγεται νόστιμο. Τι σας αρέσει περισσότερο στο λάτς? Απολαμβάνω την απαλότητα και το πώς το γάλα συμπληρώνει τον εσπρέσο. Το καταλαβαίνω. Τα καπουτσίνο έχουν αυτή την ωραία ισορροπία αφρού, που είναι επίσης υπέροχο. Ναι, και μου αρέσει το πως νιώθω σαν ένα μικρό σύννεφο στο φλιτζάνι μου. Ακριβώς. Κάθε γουλιά είναι τόσο ανακουφιστική, ειδικά σε μια κρύα μέρα. Προτιμάς τον καφέ σου δυνατό ή λίγο πιο ήπιο? Συνήθως μου αρέσει πιο δυνατό. Πραγματικά με ξυπνάει το πρωί. Μάθημα 2. Προετοιμασίες ταξιδιού. Πρέπει να ελέγξω ξανά το διαβατήριο μου και τα εισιτήριά μου πριν από το ταξίδι. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Είναι πάντα καλό να είσαι προετοιμασμένος για ταξίδια. Απολύτως. Δεν έχω την πολυτέλεια να ξεχάσω τίποτα σημαντικό. Έχετε ήδη ετοιμάσει τις βαλίτσες σας? Σχεδόν τελειωμένο. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι τα έχω όλα οργανωμένα. Αυτό είναι σημαντικό. Μια καλά συσκευασμένη τσάντα κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο. Ναι, και μου αρέσει να έχω τα απαραίτητα μου εύκολα προσβάσιμα. Καλή ιδέα. Εξοικονομεί χρόνο όταν βρίσκεστε στο αεροδρόμιο. Ακριβώς. Προτιμώ να απολαμβάνω το ταξίδι, να μην αγχώνομαι μήπως ξεχάσω κάτι. Μάθημα 3. Νέες αρχές. Γεια σου. Είσαι νέος στην πόλη? Ναι, μόλις μετακόμισα εδώ την περασμένη εβδομάδα. Είναι όλα τόσο φρέσκα για μένα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πώς το βρίσκεις μέχρι στιγμής? Είναι υπέροχο, αλλά εξακολουθώ να προσπαθώ να μάθω το δρόμο μου. Μπορώ να φανταστώ. Η εξερεύνηση ενός νέου μέρους μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστική όσο και συντριπτική. Ακριβώς. Έχω ήδη βρει μερικές ωραίες καφετέριες, κάτι που βοηθάει. Τα καφέ είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους και να νιώσετε σαν στο σπίτι σας. Ναι, και όλοι ήταν τόσο φιλικοί, κάτι που είναι καθησυχαστικό. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η δημιουργία συνδέσεων είναι το κλειδί σε μια νέα πόλη. Μάθημα 4. Αποκλειστικά ωφέλη. Ποτέ δεν πίστευα ότι η απορρόφηση θα μπορούσε να έχει τόσο θετικό αντίκτυπο στην ευημερία. Δικαίωμα, είναι εκπληκτικό πως η εκαθάριση του φυσικού χώρου μπορεί να καθαρίσει και το πνευματικό χώρο. Ακριβώς. Ένιωσα πιο ανάλαφρος και συγκεντρωμένος μετά το καθάρισμα. Ναι, και είναι σαν μια ανάσα φρέσκου αέρα στο σπίτι σας. Μου αρέσει που μπορεί να κάνει τόσο μεγάλη διαφορά στη διάθεσή σου. Απολύτως. Είναι ενθαρρυντικό να αφήσεις πράγματα που δεν χρειάζεσαι πια. Έχω παρατηρήσει ότι είμαι πιο παραγωγικός σε ένα τακτοποιημένο περιβάλλον. Το ίδιο και εδώ. Η ακαταστασία μπορεί να αποσπά την προσοχή. Είναι ενδιαφέρον πως μια απλή εργασία μπορεί να οδηγήσει σε τόσο βαθιές αλλαγές. Μάθημα 5. Κριτικές ποιότητας. Πού πρέπει να αναζητήσω κριτικές προϊόντων ποιότητας? Μπορείτε να τα βρείτε σε ιστότοπους αφιερωμένους σε κριτικές, όπως αναφορές καταναλωτών. Αυτή είναι μια καλή συμβουλή. Συχνά ελέγχω πολλές πηγές για να έχω μια ισορροπημένη άποψη.
Ναι, είναι συνετό να συγκρίνετε σχόλια από διαφορετικούς χρήστες επίσης. Ακριβώς. Βοηθά να δεις τόσο θετικές όσο και αρνητικές εμπειρίες. Και οι κριτικές βίντεο μπορούν επίσης να είναι πολύ χρήσιμες, καθώς δείχνουν το προϊόν που χρησιμοποιείτε. Απολύτως. Βλέποντας το σε δράση κάνει μεγάλη διαφορά στην κατανόηση των χαρακτηριστικών του. Επιπλέον, μπορείτε συχνά να βρείτε λεπτομερείς επεξηγήσεις που μπορεί να χάνουν οι κριτικές κειμένου. Θα το κοιτάξω σίγουρα. Οι οπτικές πληροφορίες είναι συνήθως πιο ελκυστικές. Μάθημα 6. Ιστορικό πλαίσιο. Άκουσα ότι προσπάθησαν να την προστατεύσουν από την ασθένεια, αλλά δυστυχώς πέθανε το 1955. Αυτό είναι αποκαρδιωτικό. Είναι πάντα δύσκολο να χάσεις κάποιον παρά τις προσπάθειες να βοηθήσεις. Ναι, ειδικά αν σκεφτεί κανείς πόση πρόοδος έχει σημειωθεί από τότε. Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση του πόσο μακριά έχει φτάσει η ιατρική επιστήμη. Είναι σημαντικό να θυμάστε αυτές τις ιστορίες για να εκτιμήσετε τις εξελίξεις στην υγειονομική περίθαλψη. Ναι, και μας υπενθυμίζουν τη σημασία της έρευνας και της πρόληψης. Είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από το παρελθόν για να βελτιώσουμε τα μελλοντικά αποτελέσματα. Οριστικά. Κάθε βήμα προς τα εμπρός βασίζεται στα διδάγματα της ιστορίας. Είναι μια γλυκόπικρη συνειδητοποίηση, αλλά μας βοηθά να τιμήσουμε αυτούς που χάσαμε. Μάθημα 7. Ικανοποίηση πελατών. Πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε την ικανοποίηση των πελατών? Ένας βασικός τρόπος είναι να προσφέρετε εξαιρετική υποστήριξη πελατών. Συμφωνώ απόλυτα. Η υποστήριξη μπορεί να δημιουργήσει ή να χαλάσει την εμπειρία ενός πελάτη. Ναι, και η ανταπόκριση σε ερωτήματα δημιουργεί εμπιστοσύνη με τους πελάτες. Απολύτως. Τους δείχνει ότι οι ανησυχίες τους εκτιμώνται. Μια άλλη σημαντική πτυχή είναι η τακτική συλλογή σχολείων. Αυτό είναι αλήθεια. Μας βοηθά να κατανοήσουμε τι πραγματικά θέλουν οι πελάτες. Ναι, και η χρήση αυτών των σχολείων για τη βελτίωση των υπηρεσιών είναι ζωτικής σημασίας. Όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία ενός κύκλου συνεχούς βελτίωσης. Μάθημα 8. Προτιμήσεις φορητών υπολογιστών. Για φορητούς υπολογιστές, νομίζω ότι ένα ελαφρύ θα ήταν βολικό. Συμφωνώ. Η φορητότητα είναι απαραίτητη, ειδικά αν ταξιδεύετε πολύ. Ναι, προτιμώ κάτι που μπορώ να το μεταφέρω εύκολα χωρίς ταλαιπωρία. Και εγώ. Ένας ελαφρύς φορητός υπολογιστής διευκολύνει την εργασία από οπουδήποτε. Και θεωρώ ότι η διάρκεια ζωής της μπαταρίας είναι επίσης σημαντική για χρήση εν κινήσει. Οριστικά. Είναι απογοητευτικό όταν πρέπει να ψάχνετε συχνά για βίσμα. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες μάρκες στο μυαλό σας? Έχω ακούσει καλά λόγια για πολλές μάρκες, αλλά εξαρτάται πραγματικά από τα χαρακτηριστικά που χρειάζεστε. Αυτό είναι αλήθεια. Η εξισορρόπηση του βάρους με την απόδοση είναι το κλειδί. Μάθημα 9. Ευγενική συμπεριφορά. Δεν είναι δύσκολο να είσαι ευγενικός, έτσι. Καθόλου. Οι απλές χειρονομίες μπορούν να βοηθήσουν πολύ στο να δείξουμε σεβασμό. Ακριβώς. Απλώς λέγοντας «παρακαλώ» και «ευχαριστώ» μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ναι, και το να προσέχετε τον προσωπικό χώρο είναι επίσης σημαντικό. Απολύτως.
Δεν πρέπει να σπρώχνετε ή να σπρώχνετε άτομα σε πολυσύχναστα μέρη. Αυτό είναι αλήθεια. Το παν είναι να λαμβάνεις υπόψη την άνεση των άλλων. Και το να καλύπτετε το στόμα σας όταν βήχετε δείχνει ενδιαφέρον για τους γύρω σας. Οριστικά. Η ευγένεια βοηθά στη δημιουργία ενός πιο ευχάριστου περιβάλλοντος για όλους. Είναι μια μικρή προσπάθεια που μπορεί να οδηγήσει σε μια πολύ πιο ωραία ατμόσφαιρα. Μάθημα 10. Τέλεια στολή. Γεια σου. Έχετε δει ακόμα το μενού? Όχι ακόμα, αλλά είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι προσφέρουν. Ελπίζω να έχουν κάτι κομψό που να ταιριάζει στην περίσταση. Ναι. Λατρεύω ένα μέρος όπου μπορώ να ντυθώ λίγο και να απολαύσω ένα ωραίο γεύμα. Ακριβώς. Ένα τέλειο ντύσιμο μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη γευστική εμπειρία. Έχεις κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό σου για το ντύσιμό σου απόψε? Σκέφτομαι να φορέσω το νέο μου μπλέιζερ. Προσθέτει μια πινελιά κλάσης. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορεί να πάω με ένα ωραίο φόρεμα που είναι και κομψό και άνετο. Η άνεση είναι το κλειδί. Είναι δύσκολο να απολαύσετε το γεύμα σας αν δεν αισθάνεστε καλά με τα ρούχα σας. Μάθημα 11. Άφιξη στη Χαβάη. Δεδομένου ότι τα νησιά της Χαβάης είναι τόσο μακριά από οποιαδήποτε γη, θα μπορούσε κανείς να αναρωτηθεί πώς έφτασαν οι άνθρωποι εκεί. Αυτή είναι μια συναρπαστική ερώτηση. Η ιστορία της μετανάστευσης είναι αρκετά ενδιαφέρουσα. Ναι, έχω διαβάσει ότι οι πρώτοι Πολυνήσιοι χρησιμοποιούσαν κανό για να περιηγηθούν στον απέραντο ωκεανό. Ακριβώς. Ήταν απίστευτοι εξερευνητές, βασιζόμενοι στα αστέρια και τα ωκεάνια ρεύματα. Είναι εκπληκτικό πως βρήκαν το δρόμο τους σε τόσο απομακρυσμένα νησιά. Και καθιέρωσαν έναν πλούσιο πολιτισμό που ευδοκιμεί ακόμα και σήμερα. Ναι, οι παραδόσεις και οι πρακτικές που έφεραν μαζί τους εξακολουθούν να γιορτάζονται. Είναι μια απόδειξη της ανθρώπινης ανθεκτικότητας και της περιπέτειας. Οριστικά. Το ταξίδι τους είναι ένα εμπνευσμένο κομμάτι της ιστορίας της Χαβάης. Μάθημα 12. Μουσικά πάθη. Το αγαπημένο μου θέμα είναι η μουσική. Μου αρέσει να τραγουδάω και να παίζω κλαρίνο. Αυτό είναι υπέροχο. Η μουσική έχει έναν τόσο δυνατό τρόπο έκφρασης συναισθημάτων. Συμφωνώ. Το κλαρίνο μου επιτρέπει να δημιουργώ όμορφες μελωδίες. Το τραγούδι είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με άλλους. Ναι. Έχετε σκεφτεί ποτέ να γίνετε μέλος μιας χοροδίας ή ενός συγκροτήματος? Έχω. Θα ήταν διασκεδαστικό να συνεργαζόμαστε με άλλους μουσικούς. Οριστικά. Είναι εμπνευσμένο να δημιουργούμε μουσική μαζί ως ομάδα. Μου αρέσει το πως η μουσική μπορεί να φέρει κοντά ανθρώπους από διαφορετικά υπόβαθρα. Ακριβώς. Δημιουργεί την αίσθηση της κοινότητας και του ανήκειν. Μάθημα 13. Κομψές προτιμήσεις. Θέλω κάτι κομψό αλλά και λειτουργικό για το νέο μου ντύσιμο. Αυτός είναι ένας μεγάλος στόχος. Το παν είναι να βρεις τη σωστή ισορροπία. Ακριβώς. Χρειάζομαι κάτι που να φαίνεται καλό αλλά και να επιτρέπει κίνηση. Ναι. Η άνεση δεν πρέπει ποτέ να θυσιάζεται για το στυλ. Έχετε κάποια συγκεκριμένη εμφάνιση στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μια κομψή ολόσωμη φόρμα. Είναι ταυτόχρονα μοντέρνο και πρακτικό. Αυτό ακούγεται τέλειο.
Οι φόρμες μπορούν να είναι τόσο ευέλικτες. Πραγματικά είναι. Μπορείτε να τα ντύσετε πάνω ή κάτω, ανάλογα με την περίσταση. Λατρεύω αυτή την ευελιξία. Μπορεί να ψάξω κάτι παρόμοιο για τον εαυτό μου. Μάθημα 14. Μιλώντας ψάρια. Αν το ψάρι μου μπορούσε να μιλήσει, αναρωτιέμαι τι θα έλεγε. Αυτή είναι μια αστεία σκέψη. Έχω κι εγώ ένα χρυσόψαρο. Κολυμπάει στον μπολ του όλη μέρα. Δικαίωμα. Βάζω στοίχημα ότι έχει πολλές περιπέτειες να μοιραστεί αν μπορούσε. Απολύτως. Πρέπει να δει κάθε λογής πράγματα από το μικρό του κόσμο. Είναι ενδιαφέρον πως τα κατοικίδια μπορούν να έχουν τέτοιες προσωπικότητες, ακόμα και αν δεν μιλούν. Ναι. Το χρυσόψαρο μου φαίνεται να με αναγνωρίζει όταν πλησιάζω τον μπολ. Αυτό είναι αξιολάτρευτο. Πραγματικά γίνονται μέρος της ζωής μας. Νομίζω ότι θα ήταν ξεκαρδιστικό να ακούσω τις σκέψεις του για την καθημερινότητά του. Οριστικά. Ποιος ήξερε ότι ένα χρυσόψαρο θα μπορούσε να έχει μια τόσο πλούσια εσωτερική ζωή? Μάθημα 15. Καταστάσεις σύλληψης. Όταν συλλαμβάνουν ανθρώπους, είναι συχνά μια σοβαρή κατάσταση. Ναι, κάποιοι πρέπει να συλληφθούν και να τεθούν υποκράτηση για διάφορους λόγους. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για τη διατήρηση της δημόσιας ασφάλειας. Αλλά η διαδικασία μπορεί να είναι αρκετά περίπλοκη, σωστά. Οριστικά. Υπάρχουν νομικές διαδικασίες που πρέπει να ακολουθηθούν. Ναι, και είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι τα δικαιώματα όλων γίνονται σεβαστά. Συμφωνώ. Η δικαιοσύνη πρέπει πάντα να απονέμεται δίκαια. Είναι μια λεπτή ισορροπία μεταξύ επιβολής και πολιτικών ελευθεριών. Απολύτως. Είναι ένα ζωτικό μέρος μιας λειτουργικής κοινωνίας. Μάθημα 16. Αξιοποίηση του χρόνου. Θα πρέπει να αξιοποιείται στο έπακρο κάθε λεπτό. Ο χρόνος είναι αστείο πράγμα. Συμφωνώ απόλυτα. Μπορεί να ξεφύγει τόσο γρήγορα αν δεν προσέξουμε. Ναι. Συχνά βρίσκομαι να εύχομαι να είχα χρησιμοποιήσει καλύτερα το χρόνο μου. Το ίδιο και εδώ. Είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία για εμάς. Ακριβώς. Οι μικρές στιγμές μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικές εμπειρίες. Ναι, και μερικές φορές, οι πιο απλές δραστηριότητες φέρνουν τη μεγαλύτερη χαρά. Το παν είναι να είσαι παρόν και να εκτιμάς το τώρα. Απολύτως. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα για όλους. Ας δεσμευτούμε να κάνουμε κάθε στιγμή να μετράει προχωρώντας μπροστά. Μάθημα 17. Cozy Home Shopping. Και εγώ. Θέλω να κάνω το σπίτι μου πιο άνετο. Τι θα λέγατε να ψωνίσετε μαζί για νέα είδη σπιτιού? Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές για να διαλέξετε. Ακριβώς. Μου αρέσει να βρίσκω κομμάτια που προσθέτουν ζεστασιά και προσωπικότητα σε έναν χώρο. Ναι. Η ζεστή διακόσμηση μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει ένα σπίτι σε σπίτι. Έχετε κάποια συγκεκριμένα στοιχεία στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μερικά μαλακά ριχτάρια και διακοσμητικά μαξιλάρια. Είναι υπέροχες επιλογές. Προσθέτουν άνεση και στυλ. Απολύτως. Θέλω επίσης να βρω λίγο ζεστό φωτισμό για να δημιουργήσω μια ωραία ατμόσφαιρα.
Ναι. Ο φωτισμός μπορεί να κάνει μια τέτοια διαφορά στη δημιουργία της διάθεσης. Μάθημα 18. Συναθρήσεις κοινότητας. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι προτιμούν να συναντιούνται σε μικρές ομάδες, δεν νομίζετε? Ναι, δημιουργεί ένα πιο οικείο και άνετο περιβάλλον για όλους. Ακριβώς. Οι μικρότερες συγκεντρώσεις συχνά επιτρέπουν βαθύτερες συζητήσεις. Και είναι πιο εύκολο να συνδεθείτε με άλλους σε προσωπικό επίπεδο. Ναι. Νομίζω ότι καλλιεργεί την αίσθηση της κοινότητας και του ανήκειν. Επιπλέον, μπορεί να είναι λιγότερο συντριπτικό από μεγαλύτερες εκδηλώσεις. Απολύτως. Είναι ωραίο να νιώθεις ότι το βλέπεις και το ακούς σε μια μικρότερη ομάδα. Συμφωνώ. Ο καθένας μπορεί να μοιραστεί τις σκέψεις και τις ιδέες του πιο ελεύθερα. Είναι ένας θαυμάσιος τρόπος να χτίζετε σχέσεις και να υποστηρίζετε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 19. Πλοήγηση στο αεροδρόμιο. Ας ελέγξουμε το χάρτη του αεροδρομίου για να βρούμε το δρόμο μας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Πάντα χάνομαι λίγο στα μεγάλα αεροδρόμια. Το ίδιο και εδώ. Μπορεί να είναι συντριπτικό με τόσα πολλά τερματικά και πύλες. Ναι. Θέλω απλώς να βεβαιωθώ ότι δεν θα χάσουμε την πτήση μας. Ακριβώς. Το να γνωρίζετε που βρίσκεται η παραλαβή αποσκευών θα βοηθούσε επίσης. Ναι. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε τακτοποιήσει όλα πριν επιβιβαστούμε. Καλή σκέψη. Ένας μικρός προγραμματισμός πάει πολύ μακριά στο αεροδρόμιο. Οριστικά. Θα κάνει την όλη ταξιδιωτική εμπειρία πιο ομαλή. Εντάξει, ας βρούμε αυτόν το χάρτη. Μάθημα 20. Η άφιξη του άλαμου. Όταν έφτασε ο Μπόουι, ήταν μια πολύ κομβική στιγμή στην ιστορία, έτσι δεν είναι? Ναι, ειδικά από τη στιγμή που εθελοντές του Τέξας προετοίμαζαν το άλαμο για πολιορκία. Ακριβώς. Η ένταση μεγάλωνε και όλοι ήξεραν ότι κάτι σημαντικό επρόκειτο να συμβεί. Είναι ενδιαφέρον πως αυτές οι πρώτες αποφάσεις διαμόρφωσαν το μέλλον του Τέξας. Ναι. Η ηγεσία του Μπόουι έπαιξε κρίσιμο ρόλο στη συγκέντρωση των υπερασπιστών. Και το πνεύμα ενότητας μεταξύ των εθελοντών ήταν πραγματικά εμπνευσμένο. Ήταν έτοιμοι να σταθούν σταθεροί απέναντι στις συντριπτικές πιθανότητες. Είναι αξιοσημείωτο πως μια τέτοια αποφασιστικότητα μπορεί να προέλθει από μια κοινή αιτία. Πράγματι. Τα γεγονότα στο Άλαμο εξακολουθούν να θυμούνται ως σύμβολο γενναιότητας. Μάθημα 21. Σχέδια προπόνησης. Ακολουθείς κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα προπόνησης αυτές τις μέρες? Όχι πραγματικά. Βρήκα μερικά διαδικτυακά βίντεο που μου αρέσει να παρακολουθώ. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε παρακινημένοι. Ποια είδη προπονήσεων απολαμβάνετε? Λατρεύω την προπόνηση δύναμης και κάποια καρδιό. Με κρατούν σε ενέργεια. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Θεωρώ ότι η ανάμειξη των πραγμάτων το κρατά ενδιαφέρον. Ακριβώς. Προσπαθώ να ενσωματώσω διαφορετικές ασκήσεις για να προκαλέσω τον εαυτό μου. Έχετε παρατηρήσει αλλαγές από τότε που ξεκινήσατε? Ναι, νιώθω πιο δυνατή και πιο σίγουρος για τις ικανότητές μου. Αυτό είναι φανταστικό. Η συνέπεια αποδίδει πραγματικά στη φυσική κατάσταση. Μάθημα 22. Τοπικές περιπέτειες φαγητού. Όταν ταξιδεύω,
Αναζητώ πάντα τοπικούς πάγκους ή αγορές με street food. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Συχνά προσφέρουν τις πιο προσιτές και αυθεντικές επιλογές. Ναι. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσετε την τοπική κουλτούρα μέσω του φαγητού. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πιάτα που δεν θα έβρισκα σε τυπικά εστιατόρια. Ακριβώς. Το street food έχει μοναδική γοητεία και γεύση. Επιπλέον, συνήθως φτιάχνετε φρέσκο ακριβώς μπροστά σας, κάτι που είναι συναρπαστικό. Συμφωνώ. Αισθάνεται σαν μια μικρή περιπέτεια με κάθε μπουκιά. Και μπορείτε συχνά να συνομιλείτε με τους προμηθευτές, κάτι που προσθέτει στην εμπειρία. Ναι. Συνήθως έχουν υπέροχες ιστορίες για το φαγητό που σερβίρουν. Μάθημα 23. Αξιοποίηση της ημέρας στο έπακρο. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την ημέρα. Ακούγεται καλό. Απολύτως. Τι έχετε στο μυαλό σας για σήμερα? Θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε με ένα ωραίο πρωινό και μετά να βγούμε για εξερεύνηση. Αυτό ακούγεται τέλειο. Πρέπει να φέρουμε κάτι για τις περιπέτειές μας. Ίσως μερικά σνακ και νερό για όταν πεινάμε. Φοβερή ιδέα. Είναι πάντα καλό να έχετε στη διάθεσή σας αναψυκτικά. Πιστεύω επίσης ότι το να φέρουμε μια φωτογραφική μηχανή θα ήταν διασκεδαστικό να παθανατήσουμε τη μέρα μας. Ναι. Μου αρέσει να βγάζω φωτογραφίες για να θυμάμαι τις περιπέτειές μας. Ας μαζέψουμε τα πράγματά μας και ας κάνουμε αυτή τη μέρα ξέχαστη. Μάθημα 24. Ασφαλιστικές συστάσεις. Συνιστώ να ελέγξετε με διαφορετικές εταιρείες για τιμές και κάλυψη. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να συγκρίνετε τις επιλογές πριν λάβετε μια απόφαση. Ακριβώς. Κάθε εταιρεία προσφέρει διαφορετικά προγράμματα και προνόμια. Ναι, και μερικά μπορεί να έχουν ειδικές προσφορές που μπορούν να σας εξοικονομήσουν χρήματα. Ανακάλυψα ότι η ανάγνωση κριτικών μπορεί επίσης να βοηθήσει στην επιλογή του σωστού παρόχου. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ωραίο να ακούς από άλλους για τις εμπειρίες τους. Και μην ξεχάσετε να ρωτήσετε για την εξυπηρέτηση πελατών. Είναι ζωτική σημασίας για κάθε ασφάλιση. Απολύτως. Θέλετε να είστε σίγουροι ότι είναι αξιόπιστοι όταν χρειάζεστε βοήθεια. Ας κάνουμε λίγη έρευνα μαζί για να βρούμε τις καλύτερες επιλογές. Μάθημα 25. Insights για τη συμπεριφορά των ζώων. Μερικοί ανθρωπολόγοι έχουν μάθει τόσα πολλά για τις ασυνήθιστες συμπεριφορές που παρατηρούνται σε πολλά ζώα. Ναι, είναι συναρπαστικό πως οι μελέτες τους μπορούν να αποκαλύψουν τόσα πολλά για την νοημοσύνη των ζώων. Ακριβώς. Τα ζώα συχνά παρουσιάζουν συμπεριφορές που μας εκπλήσουν. Βρίσκω ενδιαφέρον πως οι κοινωνικές δομές μεταξύ των ζώων μπορούν να αντικατοπτρίζουν την ανθρώπινη συμπεριφορά. Ναι. Δείχνει ότι μοιραζόμαστε περισσότερες ομοιότητες από μικρόν με τόνο, τι νομίζουμε. Και η κατανόηση αυτών των συμπεριφορών μπορεί να μας βοηθήσει στις προσπάθειες διατήρησης. Απολύτως. Όσο περισσότερα γνωρίζουμε, τόσο καλύτερα μπορούμε να προστατεύσουμε τους οικοτόπους τους. Επιπλέον, εμπλουτίζει την κατανόησή μας για το φυσικό κόσμο. Είναι εκπληκτικό να σκέφτεσαι πόσα υπάρχουν ακόμα να μάθεις. Μάθημα 26. Φτιάχνοντας ζυμαρικά. Μεγάλος. Πώς ξεκινάμε να φτιάχνουμε τα ζυμαρικά? Αρχικά, κάνουμε ένα πηγάδι με το αλεύρι. Αυτό ακούγεται αρκετά απλό. Στη συνέχεια προσθέτουμε τα αυγά.
Ναι, θα σπάσουμε τα αυγά απευθείας στο πηγάδι και θα αρχίσουμε να ανακατεύουμε. Μου αρέσει αυτή η διαδικασία. Αισθάνεται τόσο πρακτικό και παραδοσιακό. Πραγματικά κάνει. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος σύνδεσης με τη μαγειρική. Και ανυπομονώ να δω πώς μεταμορφώνεται σε ζύμη. Ακριβώς. Το ζύμωμα της ζύμης είναι ένα από τα καλύτερα μέρη. Ναι, είναι ικανοποιητικό να νιώθεις ότι συνδυάζεται. Μάθημα 27. Χρήση λαχανικών. Μπορώ να χρησιμοποιήσω λαχανικά στο πιάτο. Ναι, σίγουρα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για παράδειγμα μανιτάρια ή πιπεριές. Είναι υπέροχες επιλογές. Προσθέτουν γεύση και υφή. Ακριβώς. Επιπλέον, φέρνουν ζωντανά χρώματα στο πιάτο. Λατρεύω πως η χρήση φρέσκων υλικών μπορεί να απογειώσει ένα πιάτο. Ναι. Κάνει τα πάντα να γεύονται πολύ καλύτερα. Και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενσωματώνουμε υγιεινές επιλογές στα γεύματά μας. Απολύτως. Ας γίνουμε δημιουργικοί με τα λαχανικά που επιλέγουμε. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζονται όλα. Μάθημα 28. Ταφικά έθιμα. Όταν υποδεικνύεται η ταφή, τι συμβαίνει συνήθως κατά τη διάρκεια της τελετής. Συνήθως, οι πενθούντες φεύγουν πριν οι εργάτες του νεκροταφείου σκεπάσουν το φέρετρο με χώμα. Ναι, και είναι μια στιγμή προβληματισμού για όλους τους παρευρισκόμενους. Ακριβώς. Είναι ένας τρόπος σεβασμού για να τιμήσετε τον αποθανόντα. Νομίζω ότι είναι σημαντικό οι πενθούντες να έχουν χρόνο να πούν το τελευταίο αντίο. Απολύτως. Επιτρέπει το κλείσιμο σε μια δύσκολη στιγμή. Και μετά την ταφή, πολλές οικογένειες συγκεντρώνονται για να μοιραστούν αναμνήσεις και να στηρίξουν η μία την άλλη. Ναι, αυτή η πτυχή της κοινότητας είναι ουσιαστική στη διαδικασία του πένθους. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της σύνδεσης σε τέτοιες στιγμές. Μάθημα 29. Εθιμοτυπία τηλεφώνου. Έχω παρατηρήσει ότι οι συνομιλίες γίνονται τώρα στο τηλέφωνο περισσότερο από ποτέ. Ναι, ίσως γιατί δεν υπάρχει πλέον παραδοσιακή τηλεφωνική εθιμοτυπία. Ακριβώς. Μερικοί άνθρωποι αισθάνονται πιο άνετα μιλώντας χαλαρά. Είναι ενδιαφέρον πώς αυτό μπορεί να οδηγήσει σε παρεξηγήσεις μερικές φορές. Ναι, χωρίς την κατάλληλη εθιμοτυπία, τα μηνύματα μπορεί να χαθούν ή να παρερμηνευθούν. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να διατηρήσετε ένα επίπεδο επαγγελματισμού, ακόμη και μέσω τηλεφώνου. Οριστικά. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί σε όλες τις αλληλεπιδράσεις. Ίσως θα πρέπει να υπενθυμίσουμε στον εαυτό μας τα βασικά της εθιμοτυπίας του τηλεφώνου. Φοβερή ιδέα. Μπορεί να μας βοηθήσει τόσο σε προσωπικές όσο και σε επαγγελματικές συζητήσεις. Μάθημα 30. Η γοητεία της Νέας Υόρκης. Φυσικά, η Νέα Υόρκη φημίζεται για πολλά περισσότερα από την αρχιτεκτονική της. Απολύτως. Η πόλη έχει μια τόσο ζωντανή κουλτούρα και ενέργεια. Ναι. Από την καλλιτεχνική σκηνή μέχρι τις ποικίλες επιλογές φαγητού, υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε. Μου αρέσει το πως κάθε γειτονιά έχει τη δική της μοναδική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Θα μπορούσατε να περάσετε χρόνια ανακαλύπτοντας νέα μέρη και εμπειρίες. Και ας μην ξεχνάμε τα απίστευτα θέατρα και τις ζωντανές παραστάσεις.
Ναι. Οι παραστάσεις στον Broadway είναι κάτι που πρέπει να δει όποιος επισκέπτεται. Ανυπομονώ να προλάβω μια παράσταση. Το ταλέντο εκεί είναι εκπληκτικό. Αναδεικνύει πραγματικά τη δημιουργικότητα και το πάθος της πόλης. Μάθημα 31. Ψώνια για άνεση. Ψάχνετε για μερικά άνετα ρούχα. Ναι. Θέλω κάτι που να με κάνει να νιώθω καλά, αλλά και να δείχνει κομψό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχετε δοκιμάσει ακόμα κάποιο κατάστημα? Δεν είμαι σίγουρος από πού να ξεκινήσω, αλλά έχω ακούσει καλά λόγια για μερικά τοπικά καταστήματα. Αυτά μπορεί να είναι υπέροχα. Μερικές φορές τα μικρότερα καταστήματα έχουν μοναδικά κομμάτια. Ακριβώς. Μου αρέσει να βρίσκω κάτι που δεν έχουν όλοι οι άλλοι. Και η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά αν το φοράτε όλη μέρα. Ναι. Δεν αντέχω ρούχα που αισθάνονται περιοριστικά ή άβολα. Ας δούμε μερικά μέρη μαζί. Θα έχει πλάκα. Μάθημα 32. Διατήρηση της ζωής των Ινδιάνων. Το σχέδιό του ήταν να σκιαγραφίσει τη ζωή των Ινδιάνων πριν εξαφανιστεί για πάντα. Αυτή είναι μια τόσο σημαντική αποστολή, ειδικά εκείνη την εποχή. Ναι, οι Ινδιάνοι της Αμερικής πέθαναν τόσο γρήγορα και ο πολιτισμός τους κινδύνευε. Είναι αποκαρδιωτικό να σκεφτόμαστε την απώλεια τόσο πλούσιων παραδόσεων. Ακριβώς. Η αποτύπωση του τρόπου ζωής τους μέσω της τέχνης ήταν ένας τρόπος να το διατηρήσουμε. Θαυμάζω τους καλλιτέχνες που αναλαμβάνουν τόσο σημαντικά έργα. Ναι. Δείχνει μια δέσμευση για την κατανόηση και την τιμή της ιστορίας τους. Ελπίζω ότι αυτά τα σκίτσα παρέχουν μια εικόνα για τις εμπειρίες και τους αγώνες τους. Σίγουρα μπορούν να μας διδάξουν τόσα πολλά για την αθεκτικότητα και την ταυτότητα. Μάθημα 33. Η μυστηριώδης Άννα Άντερσον. Μέσα σε λίγα χρόνια, μια γυναίκα που ονομαζόταν Άννα Άντερσον εμφανίστηκε στη Δυτική Ευρώπη. Ναι. Ισχυρίστηκε ότι ήταν κάποιος σημαντικός, έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Είπε ότι ήταν ένας αγνοούμενος βασιλικός, κάτι που προκάλεσε μεγάλο σάλο. Είναι συναρπαστικό πως οι άνθρωποι μπορούν να δημιουργούν τόσο περίτεχνες ιστορίες. Ναι, και η γοητεία του κοινού με την ιστορία της τροφοδότησε μόνο την ίδρυγκα. Αναρωτιέμαι τι την παρακίνησε να αποκτήσει αυτή την ταυτότητα. Είναι πιθανό να ζήτησε την προσοχή ή να είχε τους δικούς της λόγους για να το κάνει. Αυτό είναι αλήθεια. Τα μυστήρια γύρω από τη ζωή της είναι μαγευτικά. Δείχνει πραγματικά πως η ιστορία μπορεί να επηρεαστεί από τα άτομα και τις αφηγήσεις τους. Μάθημα 34. Ο αντίκτυπος του πολέμου. Αντί να το αφήσουμε να χαθεί, ήρθε ο πόλεμος και το 1/8 του συνόλου του πληθυσμού επηρεάστηκε. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Οι πόλεμοι έχουν τόσο βαθύ αντίκτυπο στις κοινότητες. Ναι, είναι αποκαρδιωτικό να σκέφτεσαι τις ζωές που έχουν διαταραχθεί και χαθεί. Ακριβώς. Κάθε στατιστική αντιπροσωπεύει πραγματικούς ανθρώπους με ιστορίες και όνειρα. Είναι σημαντικό να θυμάστε αυτά τα γεγονότα και τις συνέπειές τους. Ναι, η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να αποτρέψουμε παρόμοιες τραγωδίες στο μέλλον. Απολύτως. Πρέπει να μάθουμε από το παρελθόν για να τιμούμε αυτούς που υπέφεραν. Συμφωνώ. Είναι μια υπενθύμηση της κοινής μας ευθύνης για την προώθηση της ειρήνης.
Ναι. Κάθε προσπάθεια μετράει για την οικοδόμηση ενός καλύτερου κόσμου. Μάθημα 35. Αναμνηστικά με νόημα. Ένα αναμνηστικό θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να θυμάστε αυτή την εμπειρία. Απολύτως. Είναι ωραίο να έχουμε κάτι φυσικό για να μας θυμίζει τις περιπέτειές μας. Ναι. Μου αρέσει να συλλέγω αντικείμενα που έχουν μια ιστορία πίσω τους. Κι εγώ. Τους κάνει να νιώθουν πιο ξεχωριστοί από ένα απλό μπιχλιμπίδι. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος σουβενίρ? Συνήθως πηγαίνω για τοπική τέχνη ή χειροποίητες χειροτεχνίες. Αισθάνονται μοναδικοί. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Συχνά αντανακλούν την κουλτούρα του τόπου. Ακριβώς. Είναι σαν να φέρνεις στο σπίτι ένα κομμάτι του προορισμού. Ας προσέχουμε κάτι σημαντικό κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας.